Χαίρετε αγαπητοί μου, είμαι ο Κρύων. Ελάτε πιο κοντά. Βρίσκεστε στην ομίγυρη των 12. Το 12 αντιπροσωπεύει αυτό που θα έλεγα δομή του σύμπαντος. Το έχουμε ξαναπεί. Δεν σας μιλάμε για μια ομάδα 12 διδασκάλων. Ουσιαστικά δεν αφορά σε καμία δωδεκάδα από οτιδήποτε. Έχει να κάνει με την ομορφιά των πραγμάτων όπως είναι δομημένα. Διαιρούμενα με το 3, το 4, το 6 αποτελεί τη δομή της πνευματικότητας. Ο κύκλος, ο αδιάσπαστος κύκλος δεν έχει ούτε αρχή ούτε τέλος. Συνδυαζόμενος με τη δομή του 12 έχετε την ομίγυρη των 12. Δηλαδή οτιδήποτε πνευματικό, το ίδιο το σύμπαν, την εργολιοθήκη του δημιουργού. Σκόπιμα την ονομάζουμε ομίγυρη των 12 τόσα χρόνια, επειδή όλα όσα συζητάμε εδώ δεν έχουν συζητηθεί στο παρελθόν. Το πέρασμα της γέφυρας σε ένα μέρος που υποτίθεται ότι δεν είναι για εσάς, σύμφωνα με τους θρησκευτικούς σας ηγέτες για αιώνες τώρα. Σας έχουν πει ότι δεν επιτρέπεται να περάσετε το πέπλο στην άλλη πλευρά προς την ψυχή σας. Σας έχουν πει ότι αυτό το δικαίωμα είναι λίγων μοιημένων που μπορούν να πάνε εκεί. Γιατί όμως? Λόγω της συγκεκριμένης ενέργειας, αγαπητοί μου. Η χαμηλή ενέργεια δημιουργεί κανόνες επίσης χαμηλής ενέργειας. Η υψηλή ενέργεια δημιουργεί κανόνες κατάλληλους για διευρυμένη πνευματικότητα. Οι διδάσκαλοι, όπως ξέρετε, περνούν αυτό το πέπλο συνέχεια. Οι διδάσκαλοι που βάδισαν στον πλανήτη ήταν γνωστοί για τα θαύματά τους. Ήταν γνωστοί για όλα όσα ήταν πέρα από ό,τι μπορούσε να κάνει ένας συνήθις άνθρωπος. Γι' αυτό και οι άνθρωποι τους ακολουθούσαν και τους λάτρευαν μέχρι και σήμερα. Τι θα λέγατε όμως αν σας έλεγα ότι αυτά που έκαναν είναι πράγματα που όλοι σας θα μπορούσατε να κάνετε, αν η ενέργεια ήταν υψηλότερη? Εάν είχατε την ενέργεια των διδασκάλων, έστω ένα μικρό της μέρος, θα είχατε τον έλεγχο του φυσικού κόσμου όπως και εκείνοι. Μπορείτε να το κάνετε αυτό με τη συνείδησή σας και μόνο, τόσο ισχυροί είστε. Αυτή η ενέργεια πάντα ήταν παρούσα. Γι' αυτό και η πνευματικότητα του πλανήτη ήταν πάντα παρούσα. Πάντα υπάρχουν διδάσκαλοι στον πλανήτη, αγαπητοί μου, ακόμα κι αν δεν τους γνωρίζετε. Βρίσκονται εδώ. Πάντα κάποιοι μπορούσαν να πραγματοποιήσουν κάτι που φαίνεται σαν θαύμα και τώρα έχει έρθει η σειρά σας. Δεν σας τα λέμε αυτά σαν βλασφημία, αν και έτσι θα τον βλέπουν όσοι δεν θέλουν να ακούσουν. Θα λένε ότι κάτι τέτοιο είναι αδύνατον, θα λένε ότι είναι απάτη. Σας λέω την αλήθεια. Κάποιοι ανακαλύπτουν τώρα αυτά τα εργαλεία και δώρα, δημιουργώντας το δικό τους μέλλον, σχεδιάζοντας τη δική τους πραγματικότητα, θεραπεύοντας το σώμα τους. Και πραγματικά κάνουν θαυμαστά πράγματα. Αυτό είναι το μήνυμα και πάντα ήταν στην ομίγυρη των 12. Είναι πλέον δυνατόν να επισκεφτείτε μέρη του εαυτού σας, την ίδια σας την ψυχή. Γιατί να μην μπορείτε? Η Μέρκαμπα, το πνευματικό σας κομμάτι, βρίσκεται μαζί σας τώρα που μιλάμε. Είναι εδώ. Δεν χρειάζεται να πάτε πουθενά για να τη βρείτε. Πάντα ήταν μαζί σας στο τώρα, αλλά έχει πολυδιάστατες ιδιότητες. Ενώ εσείς ζείτε σε έναν κόσμο 4 διαστάσεων. Δεν ήταν κάτι που σκεφτόσασταν ή δοκιμάσατε μαζί της μέχρι τώρα. Ήταν κάτι ξέχωρο από την πραγματικότητά σας. Αλλά δεν χρειάζεται να είναι ξέχωρο και μακρινό από εσάς, όχι πλέον. Απόψε, στην ομίγυρη των 12, όπως και τις προηγούμενες φορές, θα περάσουμε τη γέφυρα σε εκείνο το χώρο που είναι η ψυχή σας, για να συναντήσετε τον ανώτερο εαυτό σας για μια ακόμα φορά
και να λάβετε ένα ακόμα εργαλείο ή δώρο, όπως και αν το πείτε. Αυτό που κάνουμε είναι νέο και είναι κάτι που χρειάζεται για την παρούσα ενέργεια, και αυτή η ενέργεια έχει να κάνει με τη μετάβαση. Έχει να κάνει με τη μεγάλη αφύπνιση που συμβαίνει στον πλανήτη. Αυτή η αφύπνιση δεν είναι κάτι ξέχωρο από εσάς, ακόμα και αν έτσι φαίνεται. Είστε εσείς οι ίδιοι που αφυπνίζεστε, όπως και άλλοι, σε μια μεγαλύτερη αλήθεια, σε μια κατανόηση της έννοιας της αγάπης. Είναι μια αληθινή κατανόηση του ποιοι πραγματικά είστε μέσα σε όλη τη δημιουργία. Ένας θαυμάσιος αντικατοπτρισμός του θείου σχεδίου του δημιουργού. Αυτοί είστε. Αυτοί είστε πραγματικά. Ίσως λέγατε, ακούγεται υπερβολικά μεγάλο για μένα, όμως αγαπητοί μου, έτσι σας έχουν πει για σας. Έχετε γεννηθεί μεγαλειώδη στον πλανήτη και όλες οι ψυχές είναι πανέμορφες πέρα από κάθε τι. Αυτή είναι η αλήθεια που κάποια στιγμή θα επικρατήσει στη γη. Όταν αντιληφθείτε ότι όλοι προέρχεστε από τον ίδιο δημιουργό με την ίδια αγάπη. Η ζωή θα επιμικρυνθεί και θα αλλάξετε προοπτική του τι είναι δυνατόν να κάνετε και πώς να το κάνετε. Ας πάμε λοιπόν για μια ακόμα φορά. Θέλω να οραματιστείτε ότι θα διασχίσουμε άλλη μια φορά τη γέφυρα από το γνωστό προς το άγνωστο, τη γέφυρα προς την ψυχή σας. Εκεί θα πάμε για λίγο. Ας πάμε λοιπόν τώρα. Κρατήστε το χέρι μου. Περνάμε για άλλη μια φορά τη γέφυρα όπως έχουμε κάνει πάνω από 100 φορές και περνάμε μέσα από την ομίχλη όπου όλα φωτίζονται. Είναι η μεγαλειώδη σας ψυχή εδώ που βρισκόμαστε. Κάποιοι θα έλεγαν, τι διαφορές υπάρχουν από ψυχή σε ψυχή. Είναι δύσκολο να πείτε, γιατί όλες τους λάμπουν σαν τον ήλιο. Όλες είναι πανέμορφες δημιουργίες. Δεν υπάρχει αρχή και τέλος στο ποιοι είστε. Η ανθρώπινη ύπαρξη είναι στη γη για μια στιγμή, αλλά η ψυχή σας είναι για πάντα. Αυτοί είστε πραγματικά. Και τώρα βρίσκεστε σε αυτό που πραγματικά είστε. Περνάτε από μια πύλη σε αυτό το τεράστιο δωμάτιο που είναι γεμάτο δώρα και εργαλεία που γράφουν το όνομά σας. Και εδώ είστε έτοιμοι να λάβετε ένα ακόμα δώρο, ένα εργαλείο. Και ήδη ξέρετε τι είναι. Σας μιλήσαμε γι' αυτό στην προηγούμενη μετάδοση. Αυτόματη αντίδραση συμπόνιας λέγεται. Πώς αντιδράτε σε ό,τι συμβαίνει γύρω σας? Όλοι οι άνθρωποι είναι διαφορετικοί. Αυτά που σας καθορίζουν είναι όσα σας έχουν πει, όσα εστιαστήκατε και εργαστήκατε, τα συναισθήματά σας για σας τους ίδιους. Όμως όλοι μπορείτε να χρησιμοποιήσετε αυτό το εργαλείο, γιατί δεν έχετε πακέτο με την παλιά ενέργεια. Είναι εργαλείο νέας ενέργειας. Έχει να κάνει με το πώς αντιλαμβάνεστε τα πάντα γύρω σας, άσχετα με το δράμα, τη σύγχυση ή την αντιπαλότητα που ίσως υπάρχει. Έχει να κάνει με το πώς εσείς αντιδράτε. Για παράδειγμα, γευματίζετε με την οικογένειά σας που δεν συμφωνούν με εσάς και αρχίζουν να σας κατακρίνουν. Τι κάνετε? Ποια είναι η πρώτη σας αντίδραση? Πώς θα ήταν αν η πρώτη σας αντίδραση ήταν συμπόνια για κάθε έναν από αυτούς που γνωρίζετε? Ότι δεν είχαν ίσως την ευκαιρία να έρθουν ακόμα σε επαφή με την ενέργεια της αφύπνισης. Ίσως ακόμα δεν βλέπουν ένα πολύχρωμο κόσμο. Ίσως ακόμα ο κόσμος τους είναι ασπρόμαυρος, ενώ εσείς βλέπετε το φάσμα των χρωμάτων. Τι θα πείτε? Η αυτόματη αντίδραση συμπόνιας θα έχει το λόγο. Μπορεί να είναι κάτι απλό. Μπορεί να είναι μια δήλωση αγάπης από μέρους σας. Ό,τι και αν σκέφτεστε για μένα, θέλω να ξέρετε ότι σας αγαπώ. Θέλω να το δοκιμάσετε αυτό μια μέρα και να δείτε τι θα συμβεί. Θα τους αφοπλίσει όλους. Δεν θα ξέρουν τι να κάνουν.
βρίσκονται σε έναν ασπρόμαυρο κόσμο και έχουν την ίδια ευκαιρία που είχατε εσείς να δουν τα πράγματα διαφορετικά. Και ίσως είστε ο καταλύτης αυτό. Όταν δουν πώς αντιδράτε αυτόματα γεμάτος συμπόνια. Αυτό δεν δουλεύει μόνο σε καταστάσεις αντιπαράθεσης. Δουλεύει σε κάθε είδους καταστάσεις. Όταν παίρνετε αποφάσεις για τη ζωή σας, όταν βρίσκεστε με ανθρώπους που προσπαθούν να λύσουν μικρά ή μεγάλα προβλήματα. Έτσι δουλεύει αυτόματα. Ήρθε η ώρα να σας δώσουμε το δώρο. Μπροστά σας βρίσκεται η πανέμορφη χρυσίζουσα οντότητα που είναι ο ίδιος σας ο εαυτός, ο ανώτερος εαυτός σας. Πώς θέλετε να τον οραματιστείτε? Είναι ο μεγαλύτερος εαυτός σας, ο πραγματικός εαυτός, ο αιώνιος εαυτός σας. Είστε εσείς που παραμένετε πάντα αναλύωτοι. Θα κάνουμε ίσως ένα άλλο πρόγραμμα αποκλειστικά για τον ανώτερο εαυτό, για να κατανοήσετε πώς σχετίζεται με την ανθρώπινη ύπαρξη, με αυτό που νομίζετε ότι είστε. Ο ανώτερος εαυτός πάντα είχε το χέρι του απλωμένο προς εσάς. Και στη νέα ενέργεια ο εμποτισμός της προσωπικότητας είναι πολύ πιο ισχυρός από κάθε άλλη φορά. Σήμερα όμως, ο πανέμορφος ανώτερος εαυτός σας λάμπει με μια αγγελική όψη, χωρίς να μπορείτε να προσδιορίσετε ακριβώς το περίγραμμά του. Με τέτοια ομορφιά που σας κόβει την ανάσα. Σας δίνει το πακέτο και μόλις το πιάνετε εισχωρεί μέσα σας, χωρίς να χρειαστεί να ρωτήσετε, χωρίς να χρειαστεί να δώσετε συγκατάθεση. Είναι ένα δώρο που σας δίνεται χωρίς ανταμοιβή, γιατί απλά βρίσκεστε εδώ. Για κάποια δώρα χρειάζεται η συγκατάθεσή σας, γι' αυτό όχι. Τι θα κάνετε τώρα με αυτό το δώρο? Η απάντηση είναι εξάσκηση. Όσο πιο πολύ το εξασκείτε, τόσο πιο πολύ γίνεται μέρος της ύπαρξής σας και η χρήση του θα είναι αυτόματη. Αυτό που κάνετε τώρα είναι να αλλάζετε την προσωπικότητά σας, έτσι ώστε να έχει περισσότερη συνοχή με την ενέργεια της γης, την ενέργεια της γέας, όπως άρχισε να παίρνει μορφή μετά την μετάπτωση των ησημεριών. Είναι η ενέργεια του ίδιου του δημιουργού. Αυτό κάνετε αυτή τη στιγμή. Δείτε την ομορφιά του δώρου. Θέλω να μείνετε και να κατανοήσετε πως αυτό που συνέβη εδώ μπορεί να αλλάξει τη ζωή σας και όλα όσα είναι γύρω σας για το μέλλον. Αυτόματη αντίδραση συμπόνιας. Θα είστε ένας διαφορετικός άνθρωπος μετά από αυτό και θα σας αρέσει. Είμαι ο Κρύων, ερωτευμένος με την ανθρωπότητα. Μείνετε παρακαλώ. Μείνετε λίγο ακόμα και απολαύστε αυτήν την πανέμορφη ενέργεια. Και έτσι είναι.